Καλώς ήρθατε στο podcast HPV Διάλογοι, ο δρόμος προς την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Μια σειρά επιστημονικών συζητήσεων στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PERTS, Partnership to Contrast HPV, υπό την αιγίδα της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας Αττικής. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τη σημασία της πρόληψης και της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας μέσα από επιστημονικά τεκμηριωμένες πληροφορίες και συζητήσεις με ειδικούς. Είμαι η Εύα Σαββίδου, ιατρός και μεταπτυχιακή φοιτήτρια Δημόσιας Υγείας και Πολιτικής Υγείας. Μαζί μου βρίσκονται οι κύριοι Κωνσταντινίδης Θεοχάρης, επίκουρος καθηγητής μικροβιολογίας στο Εργαστήριο Μικροβιολογίας στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης και ο κύριος Χατζησταματίου Κίμων, επίκουρος καθηγητής μεευτικής γυναικολογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ξεκινώντας τη συζήτηση και αυτόν τον κύκλο επεισοδίων podcast, θα ήθελα να σας ρωτήσω αρχικά γιατί είναι σημαντικό να μιλήσουμε για τον HPV. Καλησπέρα Εύα. Καταρχήν θέτεις το πιο κέριο ερώτημα, το οποίο είναι και η ουσία αυτών των κύκλων podcast σχετικά με τον ιό των ανθρωπίνων θυλωμάτων, τον γνωστό σε όλες και όλους HPV. Η απάντηση είναι πολύ απλή. Η απάντηση είναι ότι ουσιαστικά πλέον έχει τεκμηριωθεί επιστημονικά ότι ο HPV είναι ένα ισχυρό καρκινογόνο για τον άνθρωπο, προκαλώντας όπως είναι γνωστό τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, αλλά και άλλους καρκίνους σε άλλες ανατομικές περιοχές. Και όχι μόνο αυτό, αλλά το ακόμα πιο σημαντικό είναι ότι έχουμε τρόπους λόγω αυτής της γνώσης να προλάβουμε τους εν λόγω καρκίνους. Και οι τρόποι αυτοί είναι πρώτος και κύριος ο εμβολιασμός εναντίον του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων, του HPV, και δεύτερον η εφαρμογή στον προσυμπτωματικό προληπτικό έλεγχο, τουλάχιστον για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας μέχρι στιγμής, γιατί για τους υπόλοιπους καρκίνους ακόμη είναι εν εξελίξει τα πράγματα σχετικά με την πρόληψη, της ανίχνευσης του HPV DNA ή του HPV mRNA ως μεθόδων πρόληψης αυτών των καρκίνων. Προτού μελετήσουμε πιο εις βάθος τόσο τον HPV όσο και τους τρόπους πρόληψης και εξάλειψης, ιδιαίτερα του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, θα ήθελα να σας προσκαλέσω λιγάκι να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή. Πώς περιγράφονται ιστορικά οι πρώτες περιπτώσεις καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και ποιες θεωρίες υπήρχαν αρχικά προτού αναγνωριστεί ο ρόλος του HPV? Καταρχήν πρέπει να αναλογιστούμε λίγο τον τρόπο με τον οποίο αναπτύσσεται ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας, που ξεκινάει από την HPV λίμωξη και φτάνει στην ανάπτυξη του διαιτητικού καρκίνου, ο οποίος εξελίσσεται, προχωρά σύμφωνα με την φυσική ιστορία της νόσου πλέον, η οποία από ένα σημείο και μετά βέβαια δεν έχει να κάνει με την HPV λίμωξη, διότι ο HPV ενέχεται στην καρκινογένεση, δηλαδή στη στιγμή εκείνη κατά την οποία παρατηρείται η αρχόμενη διήθηση και εξαλλαγή ουσιαστικά και αρχικά και διήθηση στη συνέχεια από τα επιθυλιακά κύτταρα του τραχύλου, τα οποία έχουν φτάσει σε αυτή την φάση της μεταλλαγής, και στη συνέχεια προχωράμε ανεξάρτητα από την HPV λίμωξη πρακτικά σε σχέση με το πώς εξελίσσεται η ίδια η νόσος ή ο ίδιος δηλαδή ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας. Και η τελική του εξέλιξη, σύμφωνα με τα γνωστά στάδια της εξέλιξης των καρκίνων γενικότερα, τα οποία είναι 4, η τελική του λοιπόν φάση είναι μια φάση κατά την οποία ουσιαστικά κατά κανόνα αρχίζουν να εκδηλώνονται τα συμπτώματα. Άρα δηλαδή πρακτικά τα χρόνια κατά τα οποία δεν υπήρχε πρόληψη πριν από αρκετές δεκαετίες, ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας ήταν μια νόσος που διαγνώσκονταν από τα συμπτώματα. Και το βασικό και κύριο σύμπτωμα αυτής της νόσου ήταν η κολπική αιμόρρεια, η αιμορραγία δηλαδή που βίωνε μια γυναίκα, η οποία ήταν ανώμαλη αιμορραγία, δεν ήταν κάτι συνηθισμένο όπως η αιμορραγία που έβλεπε κατά τη διάρκεια της περίοδου, μια ανώμαλη αιμορραγία η οποία εμφανίζονταν για παράδειγμα μετά τη σεξουαλική επαφή
ή σε ανώμαλες φάσεις στη διάρκεια του κύκλου, εκεί όπου δεν θα ήταν αναμενόμενη, και ουσιαστικά από εκείνο το σύμπτωμα και μετά έμπαινε η γυναίκα στη διαδικασία της διαγνωστικής προσέγγισης και τελικά της διάγνωσης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Άρα λοιπόν ιστορικά θα λέγαμε οι περιπτώσεις του καρκίνου του τραχύλου καθορίζονταν από το σύμπτωμα. Κάτι το οποίο σήμερα έχουμε τη δυνατότητα σε πολλές περιπτώσεις, αλλά όχι πάντα, να μην είναι η καθημερινότητα, ας το πούμε έτσι, διότι έχουμε δυνατότητα της πρόληψης και της πρώιμης διάγνωσης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Τώρα, όσον αφορά τις θεωρίες για τα αίτια του καρκίνου του τραχύλου, ουσιαστικά αυτές προέκυψαν από την διερεύνηση της επιδημιολογίας της νόσου στις αρχές του, θα λέγαμε, τέλη 19ου, αρχές 20ου αιώνα, η οποία επιδημιολογία της νόσου συσχέτιζε την νόσο με τον αριθμό των σεξουαλικών συντρόφων, με την ηλικία έναρξης των σεξουαλικών επαφών. Δηλαδή γενικότερα είχαν διαπιστώσει οι επιστήμονες από νωρίς σχετικά ότι ήταν μια νόσος που κατά κάποιο τρόπο συνδέονταν με την σεξουαλική επαφή. Οι θεωρίες συγκεκριμένες δεν υπήρχαν όσον αφορά την αιτία, αλλά όπως αντιλαμβανόμαστε τώρα εκ των υστέρων, είναι ακριβώς η αιτία ένας σεξουαλικός μεταδιδόμενο παθογόνο, που ακριβώς είναι ο HPV. Άρα δηλαδή στην ιστορία μέσα στις δεκαετίες αυτής της νόσου φαίνεται φαίνεται μάλλον και η εξέλιξη της επιστήμης παράλληλα με την εξέλιξη της ιστορίας αυτής, η οποία ξεκινάει από την κλινική παρατήρηση, στη συνέχεια από την επιδημιολογική παρατήρηση, και πλέον μετά από πολλά χρόνια έχουμε φτάσει στην εξήγηση όλων αυτών των δεδομένων που προέκυπταν από αυτές τις δύο παρατηρήσεις των επιστημόνων εκείνα τα χρόνια. Θα ήθελα να σημειώσω, να εμπλουτίσω λίγο αυτό που είπαμε με την ιστορία, γιατί το να μαθαίνει κανείς ιστορία και ιστορία ιατρικής είναι πολύ σημαντικό, και φαντάζομαι ότι μας ακούνε και οι νέοι που δυστυχώς δεν διαβάζουν την ιστορία. Η ιστορία, έτσι όπως είπε και ο Κίμωνος, ξεκινάει λίγα χρόνια πριν, και μάλιστα ξεκινάει στην Ιταλία, που ένας καθηγητής Ριγόνη άρχισε να ασχολείται με καρκίνο εκείνης της εποχής στη Βερόνα. Και όταν είδε τους φακέλους των ασθενών που είχε το νοσοκομείο από 1740 μέχρι εκείνης της εποχής 1850, είδε ότι οι καρκίνοι ήταν πιο συχνοί στις γυναίκες οι οποίες ήταν παντρεμένες, άρα είχαν επαφή. Και έτσι τεκμηριώνει για πρώτη φορά σεξουαλική αιτιολογία, και μια λίμωξη υποθέτει ότι θα μπορούσε να είναι μια λίμωξη η οποία μεταδίδεται σεξουαλικώς, που συνδέεται με καρκίνο. Και έτσι ξεκίνησε η ιστορία της HPV λίμωξης. Πολύ ενδιαφέρον και όντως πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε την ιστορία για να καταλάβουμε και το παρόν και την πρόοδο που έχει γίνει στην επιστήμη. Οπότε η επόμενη ερώτησή μου είναι πότε ξεκίνησε η έρευνα της σχέσης μεταξύ HPV και καρκίνου. Η έρευνα ξεκινάει τον 20ο αιώνα, αρχές του 20ου αιώνα, με την έμφαση, με την ανάπτυξη στην ουσία της τεχνολογίας. Εμφανίζονται πλέον ηλεκτρονικό μικροσκόπιο που μπορούμε να βρούμε το αίτιο, γιατί όπως γνωρίζουμε ο ιός όλοι οι ιοί, και η HPV ιός ανήκει σε αυτή την κατηγορία, δεν μπορεί να παρατηρηθεί με γυμνό μάτι, ούτε μπορεί να παρατηρηθεί από μικροσκόπιο. Άρα χρειαζόμαστε τεχνολογία, χρειαζόμαστε ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Και κάπου εκεί, όταν ξεκινήσαμε να μελετάμε τα δείγματα είτε από καρκίνο, είτε από κονδυλώματα, τα δερματικές βλάβες, είδαν ότι το 1949, αμέσως μετά το πόλεμο, ξεκίνησε να χρησιμοποιείται μικροσκόπιο, έτσι ώστε παρατηρούμε για πρώτη φορά τον ιό σε αυτές τις βλάβες. Στη συνέχεια άρχισαν να μελετάνε τις βλάβες στα ζώα, και συγκεκριμένα παρόμοιες βλάβες υπάρχουν στα κουνέλια. Και έτσι ξεκίνησε έρευνα για να μπορέσουμε να φτάσουμε μετά στον άνθρωπο. Και μεγάλη πρόοδος στην κατεύθυνση αυτή έγινε από τον
Έλληνα γιατρό, ο οποίος και επινόησε το τεστ Παπα-Νικολάου. Το PAP τεστ, το γνωστό τεστ, αυτό έβαλε στην ουσία ήταν ένα μεγάλο ξεκίνημα και της προληπτικής ιατρικής και της έγκυρης διάγνωσης ακόμα στα προκλινικά στάδια της νόσου, και έτσι ξεκινάει και έρευνα και η ιστορία ταυτόχρονα της λίμωξης που συνδέει τον ιό με τον καρκίνο. Στη συνέχεια είχαν μια πλειάδα ερευνών που συμμετέχουν σε αυτή την κατεύθυνση, και σε αυτήν έχει συμβάλει πάρα πολύ τη δεκαετία του 60, τέλη 60, αρχές του 1970, ο καθηγητής στη Γερμανία, ο Ζουρχάουζεν. Έτσι ξεκίνησε όλη η ιστορία, ανακαλύπτουμε τον ιό, ξεκινάμε να ομαδοποιούμε τους ιούς, ξεκινάμε να μελετάμε, να ξεχωρίζουμε τους ιούς που προκαλούν, τους τύπους ιού που προκαλούν καρκίνο ή προκαλούν δερματικές βλάβες, και στη συνέχεια αρχίζουν να μελετάνε και μηχανισμό. Μετά έρχεται η μοριακή τεχνική, ανάπτυξη μοριακών τεχνικών, και έχουμε τη δυνατότητα πλέον να ξεκινήσουμε από τη διάγνωση μοριακά και να κάνουμε μετά αλλοιούχηση, να δούμε τι περιέχει αυτός ο ιός, ποιες πρωτεΐνες περιέχει, πώς μπορεί να φτάσει από μια απλή λίμωξη του δέρματος μέχρι μια λίμωξη στο γεννητικό σύστημα και εξελίσσεται μετά στον καρκίνο. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που μας λέτε. Και τελικά ποια ήταν τα βασικά ευρήματα που τεκμηρίωσαν τη σύνδεση του HPV με τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας? Ήταν αυτά του Ζουρχάουζεν, που για δεκαετίες δούλευε πάνω σε αυτό το αντικείμενο, ανίχνευση του ιού, τυποποίηση, ποιοι μπορούν να προκαλέσουν καρκίνο, και σε αυτή την κατεύθυνση η έρευνα του καθηγητή βραβεύτηκε το 2008, βραβεύτηκε με το πήρε βραβείο Νόμπελ, και έτσι ξεκίνησε ολοκλήρωσε τεκμηρίωση της λίμωξης με καρκινογέννηση. Υπήρχαν αρκετές μελέτες, διαφορετικοί τύποι ιού, πώς προκαλούν, ποιες πρωτεΐνες ενεργοποιούν, πώς ξεκινάει η ιστορία από μια λίμωξη του επιθυλιακού κύτταρου και να φτάσει να αποδιοργανώνει ένα νοσοποιητικό σύστημα για να μπορέσει να δημιουργηθεί καρκίνος. Γιατί ξέρουμε ότι ό,τι γίνεται διαταραχή ισορροπίας μέσα στον οργανισμό μας είναι υπεύθυνο ανοσοποιητικό μας σύστημα, που είναι βασικός ρυθμιστής της φυσιολογίας. Όταν έχουμε μια διαταραχή ανοσοποιητικού συστήματος να αναγνωρίζει, είτε είναι που ξεκινάει από τον ιό, είτε έχουμε βλάβη πλέον στα κύτταρα και αυτή η βλάβη ξεφεύγει την ανοσιακή ρύθμιση, θα ξεκινάει η καρκινογέννηση. Να προσθέσω κι εγώ, θα ήθελα, σχετικά με αυτά που ανέφερε ο Θεοχάρης, τα πολύ σημαντικά, θα ήθελα να τονίσω λίγο την συμβολή αυτών των δύο επιστημόνων που ανέφερε, του Γεωργίου Παπα-Νικολάου, του γνωστού σε όλους μας, και του Χάραλντ Ζουρχάουζεν. Θα λέγαμε ότι αυτοί οι δύο, μαζί με τον Ιαν Φρέιζερ και τον Ζιάν Ζου, οι οποίοι ήταν ουσιαστικά εκείνοι που ανακάλυψαν, που εφήβραν κατά κάποιο τρόπο, συγγνώμη, όχι ανακάλυψαν, εφήβραν το εμβόλιο αντίον του HPV, ήταν οι πιο σημαντικοί επιστήμονες γύρω από αυτό το θέμα. Και ο καθένας για την εποχή του είχε μια πολύ σημαντική συνεισφορά. Δηλαδή ο Γιώργος Παπα-Νικολάου μελέτησε πραγματικά και σε βάθος την καρκινογέννηση στον τράχυλο όσον αφορά την μορφολογία, διότι εκείνη την εποχή δεν ήταν διαθέσιμα όλα αυτά τα τεχνολογικά μέσα ή εργαστηριακές μέθοδοι που ανακαλύφθηκαν αργότερα. Άρα εκείνος χρησιμοποίησε τα μέσα που είχε και προσέγγισε την καρκινογένεση στον τράχυλο και την ίδια την νόσο χρησιμοποιώντας την μορφολογία, να το πω έτσι γενικότερα. Ουσιαστικά την κυταρολογία, την οποία μέθοδο και ανακάλυψε, η οποία ακριβώς βασίζεται στην μορφολογία με την μικροσκόπηση την απλή. Στη συνέχεια ο Ζουρχάουζεν έκανε το ίδιο πράγμα, αλλά χρησιμοποιώντας τις μοριακές μεθόδους, καθότι εκείνος ήταν ιολόγος, και πήγε τη γνώση γύρω από το αντικείμενο αυτό σε μεγαλύτερο βάθος, καταλήγοντας στην αιτία. Έτσι, στην αιτία. Δηλαδή, γι' αυτό και πήρε το βραβείο Νόμπελ του 2008, διότι ακριβώς τεκμηρίωσε την αιτιολογική συσχέτιση ενός καρκίνου
με έναν ιό. Αν το αντιληφθούμε αυτό, συνειδητοποιούμε πόσο σημαντική ήταν αυτή η συνεισφορά και γιατί άξιζε να πάρει το βραβείο Νόμπελ του 2008. Σημειωτέων ότι ο Χάραλντ Σουρχάουζεν απεβίωσε πριν από περίπου 1 χρόνο. Μέχρι και το τελευταίο διάστημα της ζωής του εξακολουθούσε να εργάζεται στο Πανεπιστήμιο της Χαϊδελβέργης πάνω στη σχέση ιών με καρκίνους, στην σχετιζόμενη καρκινογένεση δηλαδή από ιούς. Πολύ σημαντική αυτή η ανακάλυψη όντως, και καταλαβαίνουμε ότι άλλαξε έκτοτε και την προσέγγιση στην πρόληψη, στη διάγνωση και στη θεραπεία. Ακριβώς. Δηλαδή όταν γνωρίζουμε πλέον, χάρη στον Σουρχάουζεν, ότι ένας καρκίνος προκαλείται από έναν ιό, η αμέσως επόμενη λογική σκέψη είναι ότι μπορούμε, εάν δεν έχουμε λίμωξη από τον ιό αυτό, να μην έχουμε και τον αντίστοιχο καρκίνο. Και όντως αυτό έγινε, έτσι, διότι ουσιαστικά η γνώση αυτή χρησιμοποιήθηκε για την ανάπτυξη του HPV test, το οποίο χρησιμοποιήθηκε για την πρόληψη του καρκίνου του τραχείου της μήτρας με βάση τη λογική που είχε χρησιμοποιηθεί για την πρόληψη της νόσου με τη χρήση του τεστ Παπα-Νικολάου τις προηγούμενες δεκαετίες. Άρα ουσιαστικά η όλη υποδομή, η όλη λογική της πρόληψης που χρησιμοποίησε το τεστ Παπα-Νικολάου ήρθε για να προσαρμοστεί στο μέλλον με την εισαγωγή στους αλγορίθμους πρόληψης και σε όλη αυτή την λογική της πρόληψης του HPV test. Πράγμα το οποίο κατέστη δυνατό βάσει της ανακάλυψης της αιτιολογικής συσχέτισης. Και αν θέλετε, το ακόμα πιο σημαντικό είναι ότι έδωσε το έναυσμα στην επιστημονική κοινότητα που κατέληξε τελικά από τον Ιαν Φρέιζερ και τον Ζαν Ζου στην ανακάλυψη της έρευνας, η οποία κατέληξε στην ανακάλυψη στην εφεύρεση μάλλον του εμβολίου εναντίον του ιού των ανθρωπίνων θυλωμάτων, το οποίο ακριβώς είναι εκείνο που προφυλάσσει από τη λίμωξη, που εμποδίζει τον ιό να προκαλέσει λίμωξη στα επιθυλιακά κύτταρα του τραχύλου της μήτρας. Άρα, εμποδίζοντας τη λίμωξη, οδηγούμαστε στην πρόληψη της ίδιας της νόσου. Πράγμα το οποίο πλέον και σε επίπεδο μελετών αλλά και σε επίπεδο πληθυσμού και πραγματικής ζωής έχει επιβεβαιωθεί, διότι όλα τα στάδια της καρκινογένεσης που προκύπτουν μετά από τη λίμωξη από τον HPV σε εμβολιασμένες γυναίκες φαίνεται ότι εμφανίζονται σε πολύ μικρότερο ποσοστό. Ακόμα και ο ίδιος ο καρκίνος πλέον μετά από τα 15 περίπου χρόνια που κυκλοφορεί το εμβόλιο στον κόσμο. Υπό την έννοια δηλαδή ότι η HPV λίμωξη χρειάζεται αρκετά χρόνια για να οδηγηθεί στην εμφάνιση διθικού καρκίνου. Συνεπώς έπρεπε να περάσουν πολλά χρόνια από τον καθολικό εμβολιασμό για να δούμε το πραγματικό αποτέλεσμα του εμβολιασμού στην μείωση της εμφάνισης του διηθητικού καρκίνου του τραχύλου. Διότι δεν είναι κάτι που συμβαίνει μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα, θέλει ακριβώς πολλά χρόνια. Αυτά τα χρόνια πλέον έχουν περάσει και σε μεγάλο βαθμό και σε σημαντικές μελέτες στον πραγματικό πληθυσμό στις ΗΠΑ, στην Αυστραλία, στη Σουηδία βλέπουμε μείωση της εμφάνισης του διηθητικού καρκίνου σε πληθυσμό γυναικών που έχουν εμβολιαστεί κυρίως στην προεφηβεία. Ας δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα τώρα τη σχέση του ιού με την καρκινογένεση, ξεκινώντας από μια αρχική γενική ερώτηση του πώς γίνεται η μετάδοση του ιού και με ποιους τύπους καρκίνου σχετίζεται, καθώς και πιθανώς και με ποια άλλα νοσήματα προκαλεί ο ίδιος ιός. Πολύ καλή ερώτηση. Ευχαριστώ για αυτή την ερώτηση, γιατί για αρκετά χρόνια πιστεύαμε ότι μοναδικός τρόπος μετάδοσης του ιού είναι σεξουαλική μετάδοση. Πράγματι έχει μεγάλη σημασία, γιατί γνωρίζουμε ότι αρχικές βλάβες και περισσότερα είναι μελετημένο ιός ως καρκίνος του τραχείου της μήτρας, άρα μεταδίδεται σεξουαλικός. Όμως δεν περιορίζεται μόνο στην μετάδοση σεξουαλικά. Μπορεί να μεταδίδεται και με τα αντικείμενα, με πετσέτες, με ρουχισμό που από μια ασθενή ή έναν ασθενή που έχει λίμωξη, χωρίς να τηρούνται μέτρα υγιεινής, μπορεί να μεταδοθεί. Όσον αφορά το θέμα πώς φτάνει, όπως είπε και ο Μονάσης, θέλει αρκετά χρόνια. Να φανταστείτε ότι ο ιός HPV ιός είναι ένας DNA ιός, έχει κάποιες πρωτεΐνες και κάποιο μηχανισμό που θα μπει μέσα στο κύτταρο, στο επιθυλιακό κύτταρο. Από αυτούς τους ανθρώπους που θα μπει μέσα στο επιθυλιακό κύτταρο,
υπάρχει ο οργανισμός και ανοσοποιητικό μας σύστημα σε αρκετές περιπτώσεις, περίπου 90% θα έχει ξεκαθαρίσει τον ιό, θα απολυμάνει το επιθυλιακό κύτταρο, γιατί επιθυλιακά κύτταρα, η ανάπτυξη των επιθυλιακών κύτταρων γίνεται με έναν τρόπο, είναι φραγμός, πρώτος φραγμός, και είναι ανοσοκύτταρα κατά κάποιο τρόπο που δεν αφήνουν να περάσουν οι εξωτερικοί παράγοντες μέσα στον οργανισμό, και έτσι αποασιάζοντας από μέσα στη βάδα προς τα έξω απομακρύνουν τον ιό. Επομένως, σε αυτή τη φάση είναι πολύ, μπορεί από αυτούς που θα κολλήσουν τον ιό, αρκετοί θα απαλλαχθούν με ανοσολογικούς τρόπους, με τους τρόπους που προστατεύει ο ίδιος ο οργανισμός, και ένα 10% περίπου ο ιός θα καταφέρει να μπει μέσα στο κύτταρο, θα αποασιάζεται και θα ξεκινήσει η καρκινογέννηση με πρωτεΐνες που διαθέτει ως ιός, γιατί έχει το DNA ως βάση, ως κωδικός για να αναπτυχθεί, έχει και την κάψα με πρωτεΐνες οι οποίες έχουν, θα μιλήσουμε λίγο αργότερα μάλλον, είναι ενδιαφέρον γιατί οι πρωτεΐνες αυτές, όπως είναι επιφανειακές πρωτεΐνες που βοηθάνε να μπει στο κύτταρο, είναι εντυπωσιακό ότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε αυτές τις πρωτεΐνες χωρίς να μπορέσει να έχει DNA του ιού να κάνουν το ίωμα, ένα μόρφωμα που μοιάζει πάρα πολύ με τον ιό, και αυτό ακριβώς χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να φτιάξουμε το εμβόλιο που, όπως ανέφερε και ο Κίμωνας, και χρησιμοποιούμε εμβόλιο που βασίζεται σε L1 πρωτεΐνη της επιφάνειας του ιού, και έτσι ξεκινάει και η προστασία και παρεμποδίζεται με αυτόν τον τρόπο είσοδος του ιού μέσα στο κύτταρο. Πολύ σωστά λέει ο Θεοχάρης, και όπως μας είπε υπάρχουν και άλλοι τρόποι μετάδοσης εκτός της σεξουαλικής μετάδοσης, αν και η κύρια μετάδοση πρέπει να γίνει κατανοητό ότι είναι η σεξουαλική μετάδοση. Ωστόσο, ναι, γίνεται αντιληπτό ότι αν ένα αντικείμενο φερειπίν είναι μολυσμένο με τον HPV, ο ιός θα μεταδοθεί, για παράδειγμα, σε όποιο χρησιμοποιήσει για κάποιο λόγο αυτό το αντικείμενο. Το θέμα είναι ότι ενδεχομένως αυτή η επαφή με τον ιό υπό αυτές τις συνθήκες δεν είναι απαραίτητο ότι θα οδηγήσει και σε λίμωξη, διότι άλλο είναι η μόλυνση και άλλο είναι η λίμωξη από ένα παθογόνο. Αλλά όπως και να έχει, επειδή ακριβώς διαπιστώνουμε ότι είναι λίγο περίπλοκο αυτό το θέμα της μετάδοσης, όπως και να έχει, η πρωτογενής πρόληψη, δηλαδή η μη επαφή με το παθογόνο, το οποιοδήποτε παθογόνο, ρεαλιστικά μπορεί να γίνει μόνο με τη χρήση, όσον αφορά τον HPV, του εμβολίου εναντίον του HPV. Αυτός είναι ο μοναδικός ρεαλιστικός τρόπος, διότι θεωρητικά ένας άλλος τρόπος θα ήταν κάποιος να ζει αποστηρωμένος σε ένα χώρο και να μην έχετε ποτέ σε επαφή με άλλους ανθρώπους, και φυσικά ποτέ σε σεξουαλική επαφή οποιασδήποτε μορφής με άλλους ανθρώπους. Άρα πρέπει να περάσει αυτό το μήνυμα ότι ο μόνος ρεαλιστικός τρόπος πρωτογενούς πρόληψης αυτή τη στιγμή τουλάχιστον που έχουμε διαθέσιμο είναι ο εμβολιασμός εναντίον του HPV. Τώρα, όσον αφορά τις άλλες παθήσεις που ανέφερες, το αν προκαλεί άλλες παθήσεις, είναι γνωστό πλέον ότι ο HPV, εκτός από τον καρκίνο του τραχύλου, ενέχεται στην καρκινογένεση, στον καρκίνο του προκτού, στον καρκίνο του κόλπου και του εδίου, στον καρκίνο του πέους και στον καρκίνο του στοματοφάρυγγα. Βέβαια, όχι στο ίδιο ποσοστό σε όλους τους καρκίνους. Στον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας υπάρχει μια πολύ σημαντική μελέτη, η οποία δημοσιεύθηκε το 1999, η οποία λέει ότι στο 99,7% των καρκινομάτων του τραχύλου της μήτρας ανιχνεύεται DNA του HPV. Άρα πρακτικά διαπιστώνουμε ότι ο HPV βρίσκεται σε όλους τους καρκίνους του τραχύλου. Σε όλους όμως αυτούς που ακολουθούν αυτή την καρκινογένεση, διότι υπάρχουν και σπάνιες μορφές καρκίνου του τραχύλου, όπως ορισμένα σπάνια αδενοκαρκινώματα, όπως ορισμένοι νευροενδοκρινικοί όγκοι, όπως σαρκώματα που δεν είναι HPV σχετιζόμενοι καρκίνοι. Όμως μιλάμε για πολύ σπάνιες περιπτώσεις, οι οποίες κατά κανόνα λόγω της σπανιότητας δεν αφορούν και τη δημόσια υγεία, δεν αφορούν και την πρόληψη, διότι για να εμπίπτει μία νόσος στους κανόνες που υπάρχουν σχετικά με το αν αυτή η νόσος είναι
αντικείμενο πρόληψης, πρέπει αυτή η νόσος να είναι σχετικά συχνή και να αποτελεί πρόβλημα δημόσιας υγείας. Αυτό ισχύει για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας και κυρίως για την πιο συχνή μορφή του, που είναι το πλακώδες καρκίνωμα του τραχύλου και το άδενοκαρκίνωμα του τραχύλου της μήτρας. Αν και αδενοκαρκινώματα πολύ σπάνια υπάρχουν που δεν σχετίζονται με τον HPV. Δεν αλλάζει σε τίποτα αυτό την προσπάθεια εφαρμογής του προληπτικού ελέγχου που βασίζεται στον HPV, αλλά και της πρωτογενούς πρόληψης με το HPV εμβόλιο, αλλά είναι κάτι που μπορούμε να το έχουμε και αυτό υπόψη. Σε σχέση με τις άλλες νόσους που λέγαμε προηγουμένως, τα πράγματα δεν είναι ακριβώς όπως στον τράχυλο. Στον καρκίνο του προκτού ο HPV είναι το αίτιο για περίπου, θα λέγαμε, το 90% των περιπτώσεων. Στον καρκίνο του κόλπου μπορούμε να έχουμε στο μυαλό μας έναν αριθμό της τάξης του 50 με 70%. Στον καρκίνο του εδίου περίπου το 40% σχετίζεται με τον HPV. Στον καρκίνο του πέους ίσως λίγο μικρότερο ποσοστό. Και στον καρκίνο του στοματοφάρυγγα γενικότερα υπάρχουν πολλές επιδημιολογικές μελέτες που αναφέρουν ποσοστό καρκίνων του στοματοφάρυγγα αποδιδόμενο στον HPV της τάξης του 25 μέχρι και του 70-75 σε κάποιες μελέτες της 100. Άρα λοιπόν στους άλλους καρκίνους δεν είναι τόσο ξεκάθαρα τα πράγματα. Υπάρχουν διαφορετικές οδοί καρκινογένεσης και στους άλλους καρκίνους. Δεν είναι απόλυτο ότι οφείλονται όλοι στον HPV, αλλά και σε αυτούς ο HPV είναι ένα πολύ σημαντικό αίτιο για την πρόκλησή τους. Ειδικά πρέπει να αναφέρουμε εδώ ότι υπάρχει μια διεθνής προσπάθεια αυτή τη στιγμή για την εφαρμογή της λογικής της πρόληψης όσον αφορά τον καρκίνο του προκτού, γιατί όπως αναφέραμε το 90% οφείλεται στον HPV και κυρίως στον HPV-16, σε αυτόν τον τύπο που είναι ο κατεξοχήν καρκινογόνος τύπος του ιού. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχουν επιστημονικά δεδομένα που τεκμηριώνουν αυτή τη συσχέτιση, σπέβδει να τα χρησιμοποιήσει προς όφελος της δημόσιας υγείας. Αυτή τη στιγμή δηλαδή υπάρχουν κατευθυντήριες οδηγίες για την πρόληψη του καρκίνου του προκτού σε ειδικές ομάδες του πληθυσμού, όχι σε ολόκληρο τον γενικό πληθυσμό, διότι εκεί είναι πολύ σπάνιος επίσης ο καρκίνος του προκτού, αλλά σε ειδικές ομάδες όπως είναι οι οριοθετικοί άνδρες, οι οριοθετικές γυναίκες ή οι άνδρες που έχουν σεξουαλικές επαφές με άνδρες, αλλά και κάποιες άλλες ομάδες λιγότερο. Εκεί η συχνότητα εμφάνισης της νόσου επιβάλλει την ανίχνευση μεθόδων πρόληψης που θα είναι πολύ αποτελεσματικές όσον αφορά τη δημόσια υγεία. Οπότε ποια είναι τα στάδια από την αρχική HPV λίμωξη μέχρι την ανάπτυξη διαιτητικού καρκίνου? Λοιπόν, όταν έχουμε επαφή πλέον με HPV και ο ιός έχει μπει στο επιθυλιακό κύτταρο, έχει βρει τρόπο να προσδεθεί έναν υποδοχέα στο κύτταρο, αρχίζει να εξελίσσεται μέσα στο επιθυλιακό κύτταρο. Έχει κάποιες πρωτεΐνες όπως είναι ε6 και ε7 πρωτεΐνες, οι οποίες είναι καρκινογόνες, είναι πρωτεΐνες που ενεργοποιούν την ανάπτυξη καρκίνου. Είναι αυτές οι δύο πρωτεΐνες που ξεκινάνε να μπλοκάρουν το ανοσοποιητικό σύστημα για να μπορέσουμε να έχουμε ανάπτυξη καρκίνου. Εδώ θα πρέπει να πούμε και το άλλο σημαντικό, ότι υπάρχουν κάποιοι τύποι ιού που δεν εκφράζουν την ε6 πρωτεΐνη, εκφράζουν μόνο μία πρωτεΐνη. Παρόλα αυτά έχουν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν καρκίνο για το λόγο ότι έχουν την ανασταλτική δυνατότητα στο ανοσοποιητικό μας σύστημα να μπορέσει να σταματήσει τον καρκίνο. Οπότε όταν έχουμε φρένο σε κάποιον που ελέγχει, σε ένα, αν μπορούμε να πούμε, αστυνομικό που ελέγχει τη τάξη, αυτό σημαίνει ότι θα ξεκινήσει τη δυνατότητα να δημιουργήσει τον καρκίνο. Έτσι ξεκινάει η καρκινογέννηση. Και ακριβώς έτσι όπως το είπε ο Θεοχάρης, αυτές οι δύο πρωτεΐνες, η ε6 και η ε7, όταν αρχίσουν να εκφράζονται μέσα στο κύτταρο ξενιστή λόγω της μεταγραφής από το γονιδίωμα του HPV, είναι εκείνες που ουσιαστικά επάγουν την πορεία της καρκινογέννησης. Αλλά τι συμβαίνει από εκεί και μετά? Από εκεί και μετά, εκείνη τη χρονική στιγμή, εντός εισαγωγικών, αν μπορούμε να ορίσουμε μια τέτοια στιγμή, αρχίζει μια διαδικασία της αθανατοποίησης, όπως λέμε, του κυττάρου ξενιστή. Αυτό γίνεται λόγω ακριβώς της δράσης των πρωτεϊνών ε6 και ε7 με κάποιους συγκεκριμένους μοριακούς
μηχανισμούς που είναι σχετικά πολύπλοκοι, δεν μπορούμε να τους περιγράψουμε αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτό που προκαλούν αυτές οι δύο πρωτεΐνες στο κύτταρο ξενιστή είναι το ότι αναστέλουν την απόπτωση του κυττάρου, ενώ ταυτόχρονα προάγουν τον πολλαπλασιασμό. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα με τον διαρκή διαδοχικό πολλαπλασιασμό των κυτταρικών γενεών να αθρίζονται γενετικές μεταλλάξεις, οι οποίες, εάν υπήρχε απόπτωση, δεν θα περνούσαν στις επόμενες γενιές, και με τη σειρά του αυτή η άθρηση των μεταλλάξεων έχει ως αποτέλεσμα την εξαλλαγή του κυττάρου ξενιστή. Από τη στιγμή που θα εξαλλαγεί το κύτταρο, αρχίζει η διαδικασία της πορείας προς διηθητικό καρκίνο. Και ο διηθητικός όλα αυτά τα οποία περιγράφουμε συμβαίνουν στην περίπτωση του τραχύλου της μήτρας στο επιθύλιο του τραχύλου, πάνω από τη βασική μεμβράνη, ας το πούμε έτσι, του επιθυλίου του τραχύλου της μήτρας. Αλλά τη στιγμή που ένα κύτταρο από τα κύτταρα που έχουν εξαλλαγεί θα περάσει κάτω από τη βασική μεμβράνη, τότε έχουμε τον αρχόμενο διηθητικό καρκίνο. Και από τη στιγμή που θα γίνει αυτό, δεν υπάρχει πισωγύρισμα, ας το πούμε έτσι, ενώ σε όλα τα προηγούμενα στάδια και μπορεί να υπάρχει πισωγύρισμα, δηλαδή μια προκαρκινική βλάβη του τραχύλου μπορεί να οδηγηθεί σε υποστροφή και αυτόματη, χωρίς καμία δική μας παρέμβαση. Πρακτικά η προκαρκινική βλάβη CIN3, δηλαδή η υψηλού βαθμού τραχυλική ενδοεπιθελειακή αλλίωση, όπως λέγεται, είναι μια προκαρκινική βλάβη, ναι, η οποία έχει μια πιθανότητα να εξελιχθεί σε διηθητικό καρκίνο της τάξης του 50% μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 15, 20, 25 ετών. Άρα δεν είναι 100%, σε ένα ποσοστό 50% δεν θα εξελιχθεί σε διηθητικό καρκίνο. Αλλά φυσικά αυτό δεν μπορεί να το αφήσει κανείς στην τύχη, διότι το 50% είναι μια πολύ μεγάλη πιθανότητα για το αποτέλεσμα το οποίο συζητάμε. Από την άλλη, όταν εμφανιστεί πλέον ο διηθητικός καρκίνος, ακολουθούνται τα στάδια εξέλιξης προς το τελικό στάδιο του καρκίνου του τραχύλου, που είναι η ανάπτυξη ενός όγκου αρχικά στον τράχυλο της μήτρας. Ο όγκος αυτός περιορίζεται αρχικά στον τράχυλο, αυξάνεται σε μέγεθος, στη συνέχεια μπορεί να επεκταθεί στους ιστούς που βρίσκονται δεξιά και αριστερά από τη μήτρα, που λέγονται παραμήτρια, οπότε προχωρεί το στάδιο. Μπορεί να επεκταθεί σε λεμφαδένες της πιέλου ή τους παραορτικούς λεμφαδένες, και στην πορεία φυσικά μπορεί να επεκταθεί και σε γειτονικά όργανα, όπως είναι η ουροδόχος κίστη ή το ορθό. Και φυσικά τότε μιλάμε για πιο προχωρημένα στάδια, και όσο προχωρούμε σε πιο προχωρημένα στάδια έχουμε και μικρότερες πιθανότητες επιβίωσης, έστω και αν εφαρμόζονται οι ενδεικνυόμενες θεραπείες που περιλαμβάνουν σε αυτά τα στάδια κατά κανόνα την ακτινοθεραπεία σε συνδυασμό με χημειοθεραπεία. Στα επόμενα επεισόδια του podcast θα μιλήσουμε για την πρόληψη της μετάδοσης του ιού HPV και πιο συγκεκριμένα της πρόληψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Οπότε θα ήθελα να σας κάνω μία αρχική ερώτηση για να το συνδέσουμε και με τα επόμενα επεισόδια. Πώς άλλαξε η πρόληψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας μετά την αναγνώριση του HPV ως του κύριου αιτιολογικού παράγοντα? Πολύ καλή ερώτηση, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Αυτή η αλλαγή έχει δύο σκέλη. Πρώτον, στο επίπεδο διαγνωστικό, για να μπορέσουμε να ταυτοποιήσουμε πιο γρήγορα, και ακόμα σε αυτά τα στάδια προκαρκινικά, όταν δεν έχουμε συμπτώματα, και πολύ σπάνια θα έρθει η γυναίκα στο γιατρείο γιατί δεν έχει συμπτώματα, μπορούμε να κάνουμε τεστ ανίχνευσης του DNA του ιού και να ανιχνεύουμε τον ιό. Έτσι λοιπόν θα ξεκινήσει μια διαδικασία παρακολούθησης προς αποφυγή της εξέλιξης των προκαρκινικών βλαβών στον καρκίνο. Ένα δεύτερο σκέλος, από τη στιγμή που ξέρουμε τι προκαλεί τον καρκίνο, και ιδιαίτερα όταν έχουμε μια λοιμώδη αιτιολογία, μπορούμε να σχεδιάσουμε εμβόλιο. Όπως σε όλα τα υπόλοιπα νοσήματα, λοιμώδη νοσήματα, η ανθρωπότητα προσπαθεί να αντιμετωπίσει με εμβόλιο, με την πρόληψη, με βασική πρωτογενή πρόληψη με εμβόλιο. Έτσι ήμασταν τυχεροί σε αυτό το κομμάτι με το HPV ιό,
ότι δημιουργήθηκε ένα εμβόλιο βασισμένο σε αυτή την επιφανειακή πρωτεΐνη, στη πρωτεΐνη η οποία χρησιμοποιεί ο ιός για να μπει μέσα στα κύτταρα. Άρα χρησιμοποιώντας αυτή την πρωτεΐνη δημιουργούμε ένα εμβόλιο το οποίο θα αποτρέψει την είσοδο του ιού μέσα στα κύτταρα. Μετά από το εμβόλιο που χρησιμοποιούμε θα ενεργοποιηθεί ανοσοποιητικό μας σύστημα και θα συμμετέχει στο να παρεμποδίσει τον ιό για να μπει μέσα στα κύτταρα. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του επεισοδίου, θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιο είναι το βασικό μήνυμα που θεωρείτε ότι πρέπει να μείνει σε όλα τα άτομα που μας ακούνε. Εγώ θεωρώ ότι, όπως ανέφερε και ο Θεοχάρης και η προηγούμενη ερώτησή σου, ότι η ουσία είναι το πώς μας βοηθάει όλη αυτή η γνώση, και μας βοηθάει ακριβώς με την αλλαγή την οποία έχει καταστήσει δυνατή όσον αφορά την πρωτογενή και τη δευτερογενή πρόληψη του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Και η αλλαγή αυτή είναι ότι όσον αφορά την πρωτογενή πρόληψη πλέον έχουμε ένα εμβόλιο το οποίο προφυλάσσει από την ίδια τη λίμωξη, και συγκεκριμένα από την λίμωξη από κάποιους από τους υψηλού κινδύνου τύπους του ιού, γιατί δεν αναφέρουμε ότι ο HPV δεν είναι ένας, έχει πάρα πολλούς τύπους, και ουσιαστικά αυτοί οι οποίοι είναι ογκογόνοι είναι 12 με 14 τύπους που χαρακτηρίζονται ως υψηλού κινδύνου για αυτόν ακριβώς το λόγο. Άρα λοιπόν το εμβόλιο προστατεύει αυτή τη στιγμή το ενιαδύναμο, τουλάχιστον αυτό που κυκλοφορεί και στην Ελλάδα, από το 90% του καρκίνου του τραχείλου της μήτρας, συν μια προστασία που προσφέρει εναντίον του 90% των κονδυλωμάτων, και αυτό από μόνο του μας απαντά στο ερώτημά σου, στο τι έχει αλλάξει όσον αφορά την πρόληψη αυτής της νόσου. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, μια γυναίκα η οποία εμβολιάζεται στην προεφηβεία με το ενιαδύναμο εμβόλιο είναι 90% περισσότερο προστατευμένη από τον καρκίνο του τραχείλου σε μια γυναίκα που δεν έχει εμβολιαστεί. Άρα, αυτή είναι η πρώτη βασική αλλαγή. Και η δεύτερη είναι ότι με τη χρήση του HPV test, του HPV DNA test, υπάρχει και mRNA test, πρέπει να τα αναφέρουμε όλα αυτά, τα HPV σχετιζόμενα ουσιαστικά τεστ ή του HPV σχετιζόμενους βιοδείκτες, μπορεί πλέον να γίνεται το screening, ο προληπτικός έλεγχος, όπως λέμε, η δευτερογενής πρόληψη του καρκίνου τραχείλου με πιο αποδοτικό τρόπο. Δηλαδή η εφαρμογή αυτών των βιοδεικτών, η χρήση αυτών των βιοδεικτών, σε αντίθεση με την κυταρολογία, παρέχει τη δυνατότητα να γίνεται ο έλεγχος πιο αραιά. Όπως θα δούμε σε επόμενα επεισόδια, η χρήση του HPV DNA test δεν χρειάζεται να γίνεται κάθε χρόνο ή κάθε 2-3 χρόνια. Για το γενικό πληθυσμό, ένα αρνητικό HPV test προσφέρει ασφάλεια για τουλάχιστον 5 χρόνια. Άρα λοιπόν αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο γίνεται το screening. Κύριε Κωνσταντινίδη, κύριε Χατζησταματίου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση, και είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσες και πολύ σημαντικές όλες οι πληροφορίες που μοιραστήκατε. Ευχαριστώ για τη δυνατότητα να μιλήσουμε, για να μας ακούνε, για να μπορέσουμε πραγματικά να περάσουμε αυτό το μήνυμα ότι θέλουμε πρωτογενή και δευτερογενή πρόληψη σε μια λίμωξη που μπορούμε να προσφέρουμε και πρωτογενή και δευτερογενή πρόληψη. Και εγώ ευχαριστώ, Εύα, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση και ελπίζω να έχει την δέουσα απήχηση στο κοινό.